Μπορώ να κάνω ασκήσεις κοιλιακών με 2 απλά πανάκια? Ναι, μπορώ. Πάμε να τις δούμε. Έρχομαι σε τετραποδική θέση και σπρώχνω το πόδι μου τεντώνοντάς το καλά και κοιτώντας προς τα πίσω. Το χέρι που με στηρίζει σπρώχνει το πάτωμα. Κρατάω δυνατούς κοιλιακούς και κάνω την άσκηση αργά και σταθερά. Έρχομαι σε θέση σανίδας και φέρνω το γόνατό μου κάνοντας ένα μικρό κυκλάκι από μέσα προς τα έξω. Προσπαθώ να το φέρω όσο πιο κοντά γίνεται στους αγκώνες μου και ξανατεντώνω σε σανίδα. Έρχομαι πάλι σε θέση σανίδας, στηριζόμενη πολύ καλά στα χέρια, τραβάω με τη δύναμη των κοιλιακών μου και έρχομαι σε μία θέση πυραμίδας. Τραβάω καλά χωρίς να αλλάξω το βάρος από τα χέρια στα πόδια. Παραμένει στα χέρια δυνατά το βάρος μου όλο.